Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας παρακαλούμε κατά τη διάρκεια της παράστασης να μην μετακινήσετε από τη θέση που αναγράφεται στο εισιτήριό σας, να έχετε θέση εκτός λειτουργίας τα κινητά σας τηλέφωνα και να μην φωτογραφίζετε με ή χωρίς φλάζ. Τέλος, σας υπενθυμίζουμε ότι απαγορεύεται η μαγνητοσκόπηση ή η ηχογράφηση μέρους ή όλης της παράστασης. Ευχαριστούμε. Γιατί τόσο εύρωστο γερό παιδί, με εύρωστο, γερή ψυχή, κάποια στιγμή τρελαίνεται να γίνει ναυτικός. Γιατί στο πρώτο σου ταξίδι σαν επιβάτης, εσύ ο ίδιος ένιωσες μια τέτοια μυστηριώδη τρεμούλα όταν πρωτάκουσες πως εσύ και το πλοίο σου δεν βλέπατε πια τη στεριά. Γιατί οι αρχαίοι Πέρσες θεωρούσαν τη θάλασσα ιερή. Γιατί οι Έλληνες της αφιέρωσαν ξεχωριστόφερος και τον είπαν αδελφό του Δίου. Ασφαλώς όλα αυτά δεν είναι χωρίς σημασία. Ακόμα βαθύτερη είναι η σημασία εκείνης της ιστορίας του Νάικη, που επειδή δεν μπόρεσε να γράψει τη βασανιστική, γλυκιά εικόνα που είδε στην κρύβη, βούτυξε μέσα. Νίκη. Όμως την ίδια εκείνη εικόνα βλέπουμε και εμείς οι ίδιοι. Σ' όλα τα ποτάμια του ωκεανού. Είναι η εικόνα του άπιαστου φαντάσματος της ζωής.
Τι είναι το κλειδί σε όλα. Η εικόνα του άπιαστου φαντάσματος της ζωής. Υπέροχο, υπέροχο. Αν και δεν το πολύ κατάλαβα, υπέροχο. Σάρα. Όλο το μυστικό για να πετύχει είναι στην τελευταία βελονιά. Θα μου φτιάξεις και εμένα μία. Να τεντώσει καλά. Έπειτα ζωντανή. Αποκτάει ψυχή. Με πράσινα. Θέλω να φοράει πράσινα. Σάρα, μην κάθεσαι άλλο κάτω από τον ήλιο. Θέλω να είμαι κοντά στη θάλασσα. Να ακούσω τις πλωτές καμπάνες όταν θα χτυπήσουν. Σίγουρο σημάδι. Λιδί, πότε την έβγαλες αυτή τη φωτογραφία? Α, δεν είσαι μόνη σου. Μάλλον είναι και κάποιος άλλος δίπλα σου. Σάρα, τι σου έχω πει. Γιατί έψαξες πάλι τα πράγματά μου. Πού τη βρήκες τη φωτογραφία? Εγώ δεν βρήκα κανένα παιδί. Σάρα, πίσα! Λέγε. Τι δουλειά έχουν οι φωτογραφίες μου εδώ. Λέγε, Σάρα. Θέλεις να ξέρω. Εγώ είμαι εδώ από το πρωί καιρά. Σάρα, αυτή τη στιγμή. Τι σέστα μου, μαμά, θέλεις να ξέρεις. Τι είπες? Πάνελες! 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 Τι θα τις βλέπω! Ξεφυσάει! Τι θα ξεφυσάει! Εμένα λίγο. Τι με πες ξεφυσάει! Στα πρώτη! Κι όλοι έξω από το νερό χορεύει! Μπορείτε να μην φωνάζετε. Τίσα! Μαμούλα! Τίσα! Τεράστιες! Είναι σε εκνευριστική. Θες τα έδινα εγώ, α? Αυτή πρέπει να είναι δικιά μου. Τίσα! Μα μου πέσει αμέσως. Αυτή. Κορίτσια, το ξέρετε που πάνε σκουμπαλάνε μαζί τους στο κρύο, το ναυτικό ωκεανό. Σάρα, μεγάλωσες πια. Μη λες βλακίες. Αλήθεια! Κουβαλάνε τον παγωμένο αέρα με την ουρά τους. Το ξέρω. Αυτά τα έλεγες μικρή. Αυτές αλλάζουν τις εποχές. Τώρα θα μας φέρουν το χειμώνα. Χειμώνα αυγουστιάτικα. Τρελάθηκε. Τίσα, θα τα δώσεις επιτέλους να σου μιλήσω. Μη μην Τίσα, Τίσα, Τίσα. Σου είπα, μη Άντε! Πάμε να μαζέψουμε ένα βατό μου. Ναι, ξέρω και πού θα βρούμε πολλά. Πάω στο δωμάτιό μου να πάρω το καπέλο μου. Λεβάντα, Σάρα. Ναι. Ζέψουμε και λεβάντα. Ένα λεπτό να φέρω το καλάθι μου. Φάνονες. Ήρθαν οι φάνονες. Ανάσα μου εσύ που χάθηκες πίσω από λόγια, πίσω από χρόνια της σιωπής. Πίσω από λόγια, πίσω από χρόνια. Ούτε ένα σύννεφο σήμερα. Κάνε. Τι είναι αυτό εκεί? Χώρια. Άμπα. Ήταν ένα κούτσουρο θα είναι. Ρένιες.
Πέρασε η εποχή τους. Κύριε Μάρανο! Δεν σας ακούω. Ελπίζω να έχετε καλή ψάρια. Λίβη! Είναι υπέροχη μέρα σήμερα. Γιες να σε δει λίγο ήλιος. Θα διψάσατε. Πιάστε ωραίο το ψερονεράκι. Θα νιώσετε καλή. Έτσι, μπράβο. Ξέρω από πού έρχεται τόση σκόνη. Χριστός και Παναγία. Κοιτάξτε σκόνη. «42 χρόνια, φίλοι. 42 χρόνια. Σαν αστράπη. Καλημέρα, μαμά! Ήρθε κανείς? Όχι, καλή μου. Απλά μιλούσα στον εαυτό μου. Σου απάντησε κανείς? Όχι ακόμα. Φυσικό είναι. Λίμπη, πάλι δεν έφαγες μπουκιά από το πρωινό σου. Δεν το θέλω. Θα είσαι δακρύος. Ναι. Και τα δημητριακά σου. Λογικό. Λίμπη, δεν έφαγες πρωινό ολόκληρη την εβδομάδα. Δεν το χρειάζομαι. Είναι το μόνο γεύμα που πραγματικά χρειάζεσαι. Δεν μου κάνει όρεξη να φάω, δεν πεινάω καθόλου. Μα πρέπει να παίρνεις πλήρες πρωινό. Το έχει ανάγκη ο οργανισμός σου, μην το αμέλεις. Το μόβ μου φόρεμα, δεν φοράω. Άσε με να σε φτιάξει. Δεν φοράς παπούτσια. Δεν μπορούσα να τα βρω. Ίσως τα κλώτσισες κάτω από το κρεβάτι σου. Δεν ξέρω, μάλλον. Να πρέπει να βάλεις κάτι στο στόμα σου, Λίμπη. Δεν μπορείς να μείνεις έτσι όλη μέρα. Το μόβ ήταν πάντα το αγαπημένο μου χρώμα. Όλοι στα φέρω. Δεν μου απάντησες. Τι να απαντήσω, καλή μου. Σε ρώτησα αν φοράω το μόβ μου φόρεμα. Αυτό φοράς, αγάπη. Είμαι σίγουρη. Δεν το ξέχασα που σε Όχι, ρώτησα. καλή μου. Δεν ξεχνάω πράγματα, ξέρεις. Ναι, ξέρω. Τι κάνεις? Τσερκονίλου. Άλλη. Ξεσκόνησες χθες. Αλήθεια. Ναι. Δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι βρώμικα. Δουλειές. Με απελπίζει να βλέπω τόση σκόνη παντού. Την προτιμώ από το να γυαλίζουν όλα. Με συνεχώς αυτή την υγρασία του ωκεάνου. Μην το χάρηκα που κρύψαμε όλα τα ασημικά. Δεν θα κάνεις τίποτα άλλο όλη την ώρα από το να τα καθαρίζεις. Τελείωσες τα δώρα σου για το πανηγύρι. Έχω καθυστερήσει λιγάκι. Συνήθως τελείωνες τον Ιούλιο. Το ξέρω. Μα φέτος μια το ένα, μια το άλλο δεν μπόρεσα να το τελειώσω. Το καλοκαίρι περνάει τόσο γρήγορα. Μακάρι να είμαστε στο σπίτι μας στη Φιλαδέλφια. Μα, Λίμπη, έχει τόση ζέστη στη Φιλαδέλφια τώρα. Μ' αρέσει η ζέστη, δεν σε αφήνει να δουλεύεις. Είμαστε στο Μέιν, στο σπίτι μας. Που είναι καταπληκτικά το καλοκαίρι. Και κάποιος πρέπει να φροντίζει να είναι λίγο συμμαζεμένο. Τέλος. Έχω σχεδόν τελειώσει με τις φωλιές. Τις φτιάχνω για τον πάγκο με τα διακοσμητικά είδη. Και έχω μαζέψει μερικά πράγματα για τον πάγκο του Λευκού Ελέφαντα. Και μάντεψε τι άλλο. Εκείνα εκεί που τα πλέκεις, πώς τα λέει. Όχι φέτος. Αυτές τις κάλτσες με τα σχέδια που τις φοράς για παντόφλες. Δεν πέρσι, Λίμπη. Αυτές τις φτιάχνω μόνο όταν ο χρόνος είναι δύσεκτος. Αχ, να δεις. Σταμάτησε το μυαλό μου. Καραμέλες από μελάσσα για τον πάγκο με τα ζαχαρωτά. Όχι. Ας το τώρα. Να δωρήσω το παλιό στερεοσκόπιο της μαμάς στον πάγκο με τις δημοπρασίες. Λίγο, δεν θυμάσαι καθόλου. Έχω φυλάξει όλες τις κάρτες, όλες τις παλιές οικογενειακές μας φωτογραφίες. Δεν θα μπορούσες να τις
έβλεπες. Πω, πέρασαν τα χρόνια. Θυμάσαι εκείνη τη φωτογραφία που είμαστε εγώ εσύ και πίσω στο ακροτήρι, περιμένουμε τις φάλαινες. Και άλλοι που είμαστε στη Φιλαδέλφια, μαζί με εκείνον τον αγαπημένο σου παρτνέρ στο τένις, παραδείγματος αυτή. Αυτή δεν τη θυμάσαι καθόλου. Αυτή είναι ο παπάς με την μαμά. Φοράνε τα καλά. Μην τους δώσεις τις φωτογραφίες, Σάρα. Δεν θα τους δώσω κάτι. Μου είπαν ότι το στερεοσκόπιο αξίζει πια μια περιουσία τόσο παλιά. Αν είμαστε κι εμείς στερεοσκόπιο, θα αξίζαμε μια περιουσία. Δεν έχεις άδικο. Το αχτύπητο δίδυμο, Σάρα και Λίμπη. Τι θα γινότανε το ετήσιο πανηγύρι χωρίς τη Σάρα Γκουάντα. Απλά είναι μια αξιέπαινη προσπάθεια αυτό που κάνω. Ο κόσμος είναι γεμάτος αξιέπαινες προσπάθειες. Ψέματα. Και εσύ πάντα πρόθυμη να προσφέρεις όλους τους άλλους. Έτσι έχω μάθει να είμαι. Έχω υποσχεθεί να τους κάνω κάτι ακόμα στο πανηγύρι. Σχέδια. Όχι. Τι μου είπες? Είπα σχέδια. Όλη την ώρα. Σχέδια. Πάντα κάτι σχεδιάζεις. Θυμάσαι μια εποχή που έκανες σχέδια να πας σε ένα μεγάλο ταξίδι που τόσο ονειρευόσουν. Τελικά το μόνο που αξιώθηκες είναι να πας μέχρι το σπίτι του θείου, στον Μπέλφο. Ξεχνάς όμως πόσο άρρωστη ήταν η διαμέρεια εκείνο τον καιρό και πόσο ανάγκη με είχε να μείνω κοντά της. Σωστά. Άλλωστε κάνοντας ένα καλό για τον άλλο είναι σαν να το κάνεις για τον εαυτό σου. Ξέρεις, ο Νοέμβριος είναι ο μήνας του αποχωρισμού. Ο Αύγουστος είναι λίγο περίεργος, αλλά ο Νοέμβριος είναι ο μήνας τα πράγματα. Ωραία λοιπόν. Ας ευχαριστήσουμε το Θεό που δεν έχουμε Νοέμβριο. Ο Ισμαήλ μπήκε στο πλήρωμα του Κάπτεν Αχάου όταν αισθάνθηκε να μπαίνει στην ψυχή του ο Νοέμβριος. Ο Ισμαήλ, Σάρα, στο βιβλίο του κυρίου Μέλβιλ. Μόμπι Ντίκ. Διάβασες ποτέ σου Μόμπι Ντίκ? Εσύ ήσουν πάντα διαβασμένη στην οικογένεια. Ξέρω όμως για ποιο βιβλίο μου λες. Εκείνο, με τη λευκή φάλαινα. Ναι, αυτό. Πάνελες κούκλες, μικρά κοάλα. Αυτό είναι που είχα ξεχάσει. Πάνελες κούκλες για τον πάγκο με καταφύγιο. Αυτό είναι πολύ ωραία. Ζουν πάνω στα δέντρα. Ποτέ δεν κατεβαίνουν κάτω από τους ανθρώπους. Φοβούν. Κάτι πολύ σοφά. Ξέρεις, αυτό το Σαββατοκύριακο νομίζω ότι θα δούμε τις φάλαινες. Αυτό θα με παραξένει. Οι φάλαινες δεν έρχονται πια εδώ. Μα αυτό το καλοκαίρι δεν έρθει. Πού εδώ? Δεν τις είχα ακούσει. Ήταν πολύ μακριά από την αυτή. Μάλιστα, κατάλαβα. Ξέρω, είχαν χτυπήσει και πιλότες καμπάνες. Αυτό ήταν πολύ σίγουρο. Μπορεί να γίνει κάποιο λάθος. Καμπάνες είναι. Λίβι Σκρόμ. Θα τις δούμε και θα τις ακούσουμε ακριβώς μπροστά από το σπίτι μας. Όπως γινόταν πάντα. Όταν ήσουν μικρό κορίτσι, Σάρα, πίστευες ότι οι φάλαινες αλλάζουν τις εποχές. Ακόμα το πιστεύω. Ναι. Θυμάσαι που έλεγε στον πατέρα ότι οι φάλαινες πιάνουν με την ουρά τους στον παγωμένο αέρα και μας το φέρνουν από τον Αρκτικό ωκεανό. Ναι, θυμάμαι. Ξέρεις τι θα ήταν ωραία? Τι θα ήταν ωραία? Να ανοίξουμε αυτό το παράθυρο. Να το κάνουμε δίπλο. Πάντα το σκεφτόμουν αυτό. Θα στοιχείς πολλά, Σάρα. Ο Τζόσουα είπε... Ο Τζόσουα είπε, γιατί θέλει να βγάλει λεφτά, τζάμπα θα το κάνει. Άλλωστε είμαστε πολύ γριές για να νοιαζόμαστε για καινούργια πράγματα. Δεν μου είπες, θα έρθει η Τίσα σήμερα το πρωί? Ναι, καλή μου. Τότε να βάλω τα παπούτσια μου. Α, φυσικά. Όλα αυτά τα ξέχασα. Φρόντισε λίγο την εμφάνισή μου. Να, τι τα έκανες? Τι να τα κάνω, τίποτα. Έψαξες καθόλου? Ναι, Σάρα. Καλά. Τα βρήκα. Έχεις κλωτσίσει κάτω από τη ντουλάπα. Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Φυσικά, καλή μου. Έχεις λίγο χρόνο.
Να μου χτενίσεις τα μαλλιά. Έχω να συγυρίσω ακόμα κάποια πράγματα. Καλά, να μην σε σκοτίζω τότε. Όχι, όχι. Δεν με ενοχλείς καθόλου. Ίσως έξω να είναι ωραία. Ναι, δεν έχει ψύχα. Μπορείς να μου φέρεις και το κολλιά μου. Άνοιξε λίγο την εμφάνισή μου. Πάντα ήσουν όμορφη, καλή. Σίγουρα θα σου είμαι μεγάλος μπελάς. Καθόλου. Ο κύριος Μάρανο ψαρεύει στα βράχια μας σήμερα. Ελπίζω να μην έχει σκοπό να με σκουβαλίσει κανένα από τα βρωμοψαρά του. Όχι. Τα ψάρια που μας φέρνουν είναι φρεσκότατα, σχεδόν ζωντανά. Εγώ δεν πρόκειται να βάλω στο στόμα μου το μπουκιάβολο. Για όνομα του Θεού, Λίμπη. Μαζεύει όλα τα ψόφια του επιπλέον. Να, ανοησίες. Είναι πολύ καλός ψαράς ο κύριος Μάρανο. Ψάρια του είναι συχαμένα. Μα είναι ποτέ δυνατόν να τα έτρωγαν, δεν είμαι σίγουρη. Δεν κάνεις τίποτα άλλο όλη την ώρα από το να κολακεύεις αυτόν τον απατεώνα. Δεν είναι απατεώνας. Μάλιστα. Ο Βαρόνος Μάρανος. Η Έλενα Πάρσον έχει δει φωτογραφίες που είναι αυτός με τη μητέρα του στην Τζαρική αυλή. Είναι τόσο παλιές που θα μπορούσε να είναι ο καθένας. Σύμφωνα με την Έλενα, η ομοιότητα είναι ξεκάθαρη. Δεν πρόκειται να φάω τα ψάρια Δεν του. σε υποχρεώνει κανείς. Τελικά είναι μπλες. Όχι. Αλλά γίνεσαι λιγάκι ιστερική με αυτά τα ψάρια. Δεν διαμαρτύρεσαι, αλλά νιώθω πως αισθάνεσαι. Σου θυμίζω, Ελίζαμπεθ Μέι, ότι εγώ ήμουν αυτή που επέμενε να μετακομίσει σπίτι μου μετά τις εγχειρήσεις σου. Μόλις είχες χάσει τον άντρα σου, τον Φίλιπ. Ναι. Είμαι εδώ για να σε φροντίζω. Μπορεί να άλλαξες γνώμη, το συνηθίζουν αυτό οι άνθρωποι. Θα με δω όσο θα με χρειάζεσαι. Έχω την Άννα μου. Η Άννα σου δεν ήθελε και δεν θέλει να έχει καμιά σχέση μαζί μου. Είναι η κόρη μου. Ναι, αλλά μόνο τα Χριστούγεννα το θυμάται. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Ξέρω. Και αυτή την ίδια κουβέντα την έχουμε κάνει άπειρες φορές. Η Άννα δεν σου φέρθηκε ποτέ σαν κόρη. Και εσύ δεν της φέρθηκες ποτέ σαν μάνα. Και σταμάτα τώρα για να μην ανοίξω άλλο το στόμα μου. Τώρα με πονάς. Να μην κουνιέσαι. Μας όταν είμαστε παιδιά που πηγαίναμε στο πάρκο και βλέπαμε τους κύκλους. Ναι. Τα μαλλιά της μητέρας ήταν άσπρα σαν τα φτερά του κύκλου. Τα δικά μου είναι τόσο άσπρα όσο τα δικά της. Νομίζω πως ναι. Αλήθεια μου λες. Ναι. Είχα πάντα πολύ ωραία μαλλιά. Ο Μάθιο έλεγε πως ήταν σαν Είχε φωτοστέφανο. δίκιο, Μάθιο. Τι χρώμα έχουν τώρα τα δικά σου μαλλιά. Ξεθοριάς. Έφυγε πια το καστανό του σπορό. Όλα πεθαίνουν αργά ή γρήγορα. Έτσι λες πάντα. Την αλήθεια. Όλο τα ίδια και τα ίδια. Πρέπει να ετοιμάζεται κανείς σιγά σιγά. Σωστά. Ξανά και ξανά. Αχ, ακούς. Δεν νομίζω. Αρκετά καλή μου. Εντελώς άσπρα μου είπες. Τι. Τα μαλλιά μου. Α, ναι. Εντελώς. Ο Μάθιο και εγώ συνηθίζαμε να πηγαίνουμε στο πάρκο. Καθόμαστε εκεί με τις ώρες. Χαζεύαμε τα πουλιά, τους κύκνους. Τα πάρκα είναι για τα παιδιά. Οι ερωτευμένοι για την άνοιξη. Εγώ να πάω σε πάρκο εδώ και πολλά χρόνια. Να είσαι εδώ είναι σαν να είσαι σε πάρκο. Τα λουλούδια είναι... Όχι, εδώ δεν έχει κύκνους. Σάρα, ξέρεις ότι οι κύκνοι σμίγουν για μια ολόκληρη ζωή. Αλήθεια. Ναι. Πιστεύεις ότι εσύ και ο Φίλιπ θα μένετε μαζί για όλη σας τη ζωή? Γιατί? Ναι. Ακόμα είμαστε μαζί και ας έφυγε. Η ζωή σε ξεγέλασε. Ναι. Όλους μας ξεγέλασε. Μας κορόιδεψε. Αύριο είναι η επέτειος μου, του Φίλιπ και εμένα. 42 χρόνια. Την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου που μας πέρασε θα ήταν 66 χρόνια για το Μάθιο και εμένα. Χριστέ μου! Ήσουν μόλις 9 χρονών όταν παντρευτήκαμε. Ήμουν ωραίο παρανυφάκι. Ω Θεέ μου,
Σαν αστραπή. Δεν θυμάσαι, με πατούσε συνέχεια την ουρά του νηφικού. Νοέμβριο πέθανε ο Μάθιου. Νοέμβριο 1934. Αλήθεια. Πέρασαν πράγματι 20 χρόνια. Ναι. Ήταν 66 χρονών όταν πέθανε. Πότε πήγαμε εμείς οι 4 σε εκείνο το μεγάλο ταξίδι στη Δύση? Αμέσως μετά τον πόλεμο, αγάπη μου. Δεν είχε περάσει πολύς καιρός που είχε επιστρέψει σπίτι από τη Γαλλία ο Φίλιπ. Εσείς οι δυο όλα το σκάγατε, θέλετε να μένετε μόνοι. Μόνο και μόνο, γιατί εσύ και ο Μάθιου δεν ήσασταν ποτέ τρυφεροί μεταξύ σας. Δεν υπήρχε λόγος να σε αγιαρίζουν όλη την ώρα. Εξάλλου, είχαμε και την επέτειό μας τότε. Ναι, ήταν και τόσο τρομερό. Για μένα ήταν. Είναι πολύ γλυκιά μέρα για Νοέμβριο. Λίμπη. Ξέρω τι μήνα έχουμε. Αύγουστο. Μπράβο, καλή. Μην ανησύχεις, δεν ξεχνάω. Νομίζω όμως ότι ξέχασες το πρωινό σου. Αυτό ήταν επιλογή μου. Εντάξει, καλή. Ταλαιπωρούσαν τόσο πολύ τα μαλλιά σου όταν τα φτιάχνα, ήταν τόσο ατίθεσα. Ήμουν και το αγοροκόριτσο μου. Σερνώσουν στα χώματα, σκαρφάλωνε στα δέντρα. Άνε τώρα αυτά. Γιατί όχι. Μπα σε καλό σου, Λίμπη. Για φαντάζομαι. Απλά κλείσε τα μάτια και σκαρφάλωσε ένα δέντρο. Τώρα πια. Ορίστε, ορίστε. Έτοιμοι. Σάρα, ξέρεις γιατί οι γριές κάθονται το χειμώνα στα παγκάκια? Γιατί, καλή μου? Τα κρατάνε όλο το χειμώνα για να τα βρουν τα ζευγαράκια την άνοιξη. Ως και τα παγκάκια θέλουν να φύγουν τον Νοέμβριο. Όλοι. Ακόμα είμαστε στον Αύγουστο. Αύγουστο μήνα. Τι σημασία έχει ο χρόνος. Ο χρόνος είναι χρόνος. Μόνο αν τον φοβάσαι. Α, η ορτανσία μας έχει γίνει ολόκληρο θεριό. Η μαμά την είχε φυτέψει όταν είμαι στο κοριτσάκι. Ναι, μόλις είχα αποφοιτήσει από τη σχολή νοσοκόμου. Σάρα, συνειδητοποιείς ότι εσύ και εγώ, οι δυο μας, είμαστε πολύ μεγαλύτερες από τη μαμά όταν πέθανε. Αγαπήσει πολύ αυτό το παιδί. Θέλεις να κάτσεις έξω ακόμα λίγο? Ναι, Σάρα. Εντάξει, καλή. Φέρε μου το καπέλο μου. Θα στο φέρω. Νομίζω ότι ξέχασα το χρόνο. Όμως όχι. Ο χρόνος είναι όλος δικός μου. Είναι ό,τι μου έχει απομείνει. Σίγουρη ότι θέλεις να κάτσεις έξω? Ναι, Σάρα, συνέχισε εσύ τις δουλειές σου. Εγώ θα κάτσω εδώ να κρατάω το παγκάκι να μην φύγει. Όπου να είναι, θα αρχίσει η αγαπημένη σου εκπομπή με τον Άρθουρ Γκότφρι. Όχι, όχι. Θέλω να ακούω ραδιόφωνο πια. Είσαι εντάξει, καλή μου? Είναι τόσο κοντά πια, Σάρα. Ο Νοέμβριος. Μου πονάει τα κόκαλά μου. Γιατί ο Νοέμβριος Είναι ο συνοδός μου και δεν είναι πολύ μακριά. Η πόρτα θα ανοίξει και θα μπει φορώντας σε ένα μακρύ πανοφόρι, ξεθοριασμένο από το χρόνο. Βρώμικο, άθλιο, δάκρυα. Δάκρυα από χιλιάδες μάτια. Λίβη, Η ώρα της αναχώρησης, η υγρασία, αψυχαλίζει. Κρυώνει η ψυχή σου, σταματά το αίμα παγωμένο. Χειμώνας, Νοέμβριος βλέπεις. Ο μήνας του Μάθιου θα είναι και δικός μου. Η Γερατιά είναι ένα νησί που το βρέχει ο θάνατος. Ελίζαμπεθ Μέι, δεν θέλω να ακούω τέτοια πράγματα. Αχ, μωρό μου, πρέπει. Όχι, δεν μας έχει μείνει πια πολύς καιρός και θα ήθελα αυτό που απομένει να μου είναι ευχάριστο. Τότε σταμάτα να κάνεις σχέδια.
μέσα. Να μπω να σταθώ λιγάκι και να σκάσω. Πάρα σούτρα λίγα ματόμουνα. Είναι ολόκληρες τα μόνη τα έκοψα. Έκανες πολύ καλά. Άνοιξα. Περπάτησα όλο τον παραλιακό δρόμο μέχρι να φτάσω. Μην το γελάς. Όχι. Ας μην το κουβεντιάσω τώρα αυτό γιατί θα σογιαστώ σε καμιά γωνιά. Σάρα, δικό μου, δεν είσαι χάλια σήμερα. Δεν πάρεις τίποτα. Κατάλαβα. Τι σου έκανε πάλι αυτή η διαστραμμένη αδερφή σου. Τίποτα. Μήπως έχεις κόψιμο. Όχι. Άρα το συνημένο έντερο είναι η αδερφή σου. Τέτοια, πολύ καλά. 50 χρόνια λέει και λίγο έχουμε ζήσει εμείς οι δυο. Αυτά τώρα αυτά και λένε. Οπα, τι συνέβη. Πάλι δεν έφαγε το πρωινό της. Είναι η 4η φορά που το κάνει μέσα σε μια εβδομάδα. Πάντα έτρωγε το πρωινό της. Δεν μαζέψα το δίσκο της. Καλά, φοβάσαι μη σε πω ακατάστατη Σάρα Γκουέμπερ. Έπρεπε να τον είχα μαζέψει εδώ και ώρα. Άχι για μένα τώρα στα μάτια μου. Πες μου τι άλλο σου έκανε λίγη. Άρχισε να μου μιλάει για θάνατο. Ναι, λέει ότι θα φύγει το Νοέμβριο όπως το μάθει. Είναι η σειρά της. Σάρα, αυτή είναι γερή σαν μουλά. Φοβάμαι ότι φταίει το μυαλό. Τα χάνει. Μπορεί και να κάνω λάθος. Απλά να φαντάζομαι κάποια πράγματα. Θεός φυλάξει Σάρα Γκουέμπερ, ήσουν νοσοκόμα και ξέρεις, καταλαβαίνεις πολύ καλά τι γίνεται χρυσό μου. Πού είναι η διαφορά μας. Έξω στη βεράντα. Επιτέλους, θα μπορέσουμε να πούμε και κάποια κουβεντούλα με την ησυχία μας. Λέγε τώρα τι έχεις στο μυαλό σου να κάνεις. Τι θα μπορούσα να κάνω. Σάρα, κοίταξε, η Λύπη ήταν δύσκολος άνθρωπος, ακόμα και στα καλά. Ναι, πάντα ήταν δύσκολο. Εσύ ό,τι μπορείς να κάνεις, το έχεις κάνει. Σίγουρα. Σίγουρα με τα 50 χρόνια χρυσή μου ολόκληρη ζωή. Είναι αρκετός καιρός και για τις αληθινές και για τις κατά φαντασίαν υποχρεώσεις σου. Έχουν εκπληρωθεί όλες και με το παραπάνω. Την κόρη της τι γίνεται, το έχεις πει στην Άννα? Όχι. Δεν το έχω πει σε κανένα. Μόνο εσύ το ξέρεις. Να σου πω κάτι. Εδώ και καιρό σκέφτομαι ότι πρέπει να της πεις να πάρει τη Λύπη μαζί της. Τι Οπωσδήποτε. δεν θα δεχτεί. Και αν την πάρει, το μόνο που θα κάνει είναι να την πετάξει κάπου ολομόνα. Η Άννα έχει αρκετά λεφτά. Κι άλλωστε δεν μπορεί να φροντίσει τη μητέρα της. Πώς μπορώ να κλείσω τα μάτια σε ένα πρόβλημα. Ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει και τι χρειάζεται. Μπορώ να διαφορήσω και να το μεταφέρω σε κάποιον άλλον. Όχι. Λοιπόν, Σάρα, να σου πω κάτι. Ξέρεις τι έχει πει ο Χάρη Τρούμαν? Τι. Αν είναι να πάνε κάπου τα φράγκα, πάνε σε αυτόν που τα έχει μπόλικα. Ποτέ δεν είπε κάτι τέτοιο. Ασφαλώς όχι. Έλα, χαμογέλασε λιγάκι. Σάρα, αν το κάνεις θα τα βρεις πέρα. Τι εννοείς, Τίτσα? Με το κλίμα, αγάπη μου, θα τα βρεις πέρα να δεις μόνη σου. Υποθέτω. Αν πουλιόταν το σπίτι στη Φιλαδέλφια, αλλά ανήκει στη Λύπη. Και με αυτό εδώ το σπίτι γίνεται. Το να βγάλεις πέρα μόνη σου με όλο αυτό το σπίτι. Θέλω να πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Δεν σκεφτείς που θα ξέρει τη μονιά. Δεν μπορεί να βρεις ένα μέρος να μείνεις και γι' αυτό θα χρειαστείς μπόλικα λεφτά. Ειλικρινά αυτό δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Ήρθε η ώρα να το κάνεις. Και σου έφυγε. Θα μπορούσες να μείνεις μαζί μου. Αφήσα μου, σε ευχαριστώ. Δεν θέλω να σε σκοτίζω με τα προβλήματα. Αχ, Σάρα, μισή ζωή είναι προβλήματα και άλλη μισή να τα ξεπερνάς. Θα έρθει να μείνεις μαζί μου και μαζί θα διαλύσουμε όλα. Άλλος είναι καιρός πια να σταματήσεις να προσφέρεις υπηρεσίες νοσοκόμας. Πρέπει να φροντίσεις λιγάκι και για τον εαυτό σου, χρυσό. Όσο! Τι κάνεις! Σάρα, τι σημαίνει? Δώσε είναι Λύπη. Πες μου μην κάνεις το χώριο. Σου το λέω 50 χρόνια. Δώσμα, σταμάτα να κάνεις το θόρυβο. Η σωλήνη σου πάει με στάζει. Το βλέπω! Αν πίσω την ξεπερνήμα ρωτήσει το ούτε αυτοί. Καλά. Δεν έρχεσαι πρώτα πάνω για να σου κάνει τσάι. Το πιο αρχίσεις. Σήμερα να πω σκέψεις σήμερα εγώ. Σε περίμενα από το περασμένο Ιούνιο, Τζόσουα. Μπορούμε να σε περιμένουμε ακόμα μερικά λεπτά. Να σου βάλω λίγο τσάι, Τίσσα. Ευχαριστώ, χρυσό.
Στο κόρεκα είναι κομμένη αυτή η καταραμένη σωλήνες. Τζόσουα Μπράκετ, σταμάτα να βλαστημάς. Μέρα κύριε Βέμπερ. Μέρα, Τζόσουα. Τι χαμπάρια. Όλα καλά, Τζόσουα. Νομίζω όμως ότι πρέπει να πας να συμφιλιωθείς με την αδερφή μου. Αν πρέπει τότε πρέπει. Γεια σας κύριε Αντώτη. Καλημέρα, Τζόσουα. Συζητήσα. Καλημέρα, Ρίμπη. Με πήρε είδηση. Τι, πώς είστε κύριε Στρόγκ. Θα ήμουν πολύ καλύτερα αν δεν έκανες τόση φασαρία, κύριε Μπράκετ. Θα κάνω ό,τι μπορώ κύριε Στρόγκ, το καλύτερό μου. Ρίμπη, θέλει να μας κάνεις παρέα στο τσάι μας. Όχι, θα περιμένω πρώτα να τελειώσει τη δουλειά του ο κύριος Μπράκετ. Πήγε. Καλά, Χρυσή μου. Τζόσουα, είσαι αδιόρθωτος. Υπερβολές. Πώς είναι τα κέφια σας κύριε Αντώτη. Θα ήταν πολύ καλύτερο δεν έκανες τόση φασαρία, κύριε Μπράκετ. Παραχαϊδεμένη είναι. Αμαρτωλή περίπτωση. Κάθισε, Τζόσουα. Σε ευχαριστώ κύριε Βέμπερ. Έχω να σε δω πολύ καιρό. Πού χάθηκες? Διάφορα. Δηλαδή, Τζόσουα, Τα συνηθισμένα κύριε Αντώτη. μα έχουν έρθει πάρα πολλοί παραπενιστές στο νησί μας. Έχουμε γεμίσει διάολους παντού. Δεν σου έχει φέρει δουλειά αυτό, Τζόσουα. Τίποτα ξεραίλα, το μόνο που μου φέρει είναι προκέφαλο. Τα ίδια λες κάθε καλοκαίρι. Να είστε καλά κύριε Βέμπερ. Δεν έχω ξαναδεί τόσους πολλούς ανθρώπους στη ζωή μου. Πώς θα είναι όλοι οι νέοι άνθρωποι που επέστρεψαν με το τέλος του πολέμου. Αν είναι έτσι τα πράγματα κύριε Βέμπερ, ο στρατηγός Μακάρθουρ έπρεπε να βρει τρόπο να τους πολλαπλασιάζει όλους αυτούς τότε που είχαμε πόλεμο, όχι τώρα που έχουμε ειρήνη. Τα μπισκότα δεν καθόλου τράγανα. Αν δεν σας τα είπα, έγινε ένα ατύχημα την περασμένη εβδομάδα εκεί κοντά στο ταχυδρομείο. Η αρχή του κακού. Μη μου λες. Δεν το άκουσα. Ήμουνα μπροστά. Κάποιος από αυτούς τους διαβολεμένους παραθεριστές πάτησε με το αυτοκίνητό του το πόδι του γιου του Χάρλεϊ Ράντα. Αχ, Θεέ μου. Καλά, δεν έγινε και καταστροφή. Φανταστείτε όμως τι πρόκειται να γίνει από εδώ και πέρα. Η αλήθεια είναι ότι τα αυτοκίνητα έχουν αυξηθεί πια πάρα πολύ. Ναι, έχει γεμίσει ο τόπος. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Αφήστε που μερικοί παραθεριστές φέρνουν μαζί τους δύο αυτοκίνητα. Ο Θεός ξέρει γιατί δεν του φτάνει το ένα, μα εδώ δεν μπορεί να περπατήσεις πάνω από ένα μήνυ και έχεις πέσει στο ωκεανό. Όπου να είναι θα φύγουν. Άμα πια, ευλογημένος μήνας ο Σεπτέμβριος, ευλογημένος, σιωπή και ηρεμία. Τζόσουα! Ένα πάψον μου είπε ότι τώρα τελευταία ξανακάνεις πολύ παρέα με τη Μαρκ Τζάκσον. Αμέ, όταν μπορώ, όσο μπορώ. Αχ, πόσο χαίρομαι που τα ακούω. Θα είστε πολύ χαριτωμένα ζευγάρι. Πάντως η κυρία Μάρκλ είναι κυρία με τα όλα της κυρία Ντόκη. Ξέρει να ντύνεται. Δεν περιφέρεται όλη τη μέρα στις παραλίες σαν κουκόνα, κουνώντας την ουρά με αυτά τα σορτσάκια που φοράνε όλες, γουργώνες τις συγχωράνε. Μου του είχε προχτές μια τέτοια πελάτησα μου, την έδωσε τόσο πολύ, σηκώθηκε και έφυγα. Άφησα και τα εργαλεία μου εκεί. Ελπίζω να γύρισες να τα πάρεις. Εργαλεία έχω αρκετά κυρία Ντόκη, αυτό που δεν έχω είναι χρόνο για τέτοιους ανθρώπους. Ναι, τι συνέβη, Τζόσουα? Άνθρωποι σαν αυτούς δεν ξέρουν ούτε το στόμα τους να ανοίξουν. Αυτοί είναι ανίκανοι να σου προσφέρουν ένα φλιτζάνι τσάι. Προκυμάνε να δώσουν τη δουλειά σε αυτόν τον πιτσιρικά, τον Νένι Γκουέντορ. Μόνο επιτυχία έχει ο κακομοίρης. Ζήτημα είναι να αντέχει πάνω από χρόνο η δουλειά του. Τέλος πάντων, έχω βαρεθεί. Σας το λέω και το εννοώ. Όλοι αυτοί οι νέοι άνθρωποι που δεν έχουν μάθει να σέβονται και να εκτιμούν είναι η καταστροφή του έθνους, του νησιού μας και όλης της ανθρωπότητας. Μα Τζόσουα θα μας πεις τι συνέβη. Κυρία Ντότη, αυτή η κυρία βρήκε να μου πει ότι είναι πολύ αργό. Τι ανέδεια. Και εγώ της είπα να βρει κάποιον άλλον, γρήγορο, να της τα κάνει καλύτερα. Και σκόθηκα και έφυγα. Το καλύτερο που μπορούσες να κάνεις. Έτσι για να μάθει. Δεν ξέρω τι θα κάνω όταν σταματήσω τη δουλειά. Τον αδυνάτον αδύνατον. Και εμείς τι θα κάνουμε άμα εσύ τα παρατήσεις. Εσάς κυρία μου, θα συνεχίσω να σας βοηθάω σαν φίλος. Σε ό,τι μου ζητήσετε, όσο μπορώ. Είσαι ευγενικός άνθρωπος, Τζόσουα. Μερικοί δεν συμφωνούν. Επειδή δεν σε ξέρω. Ούτε πρόκειται να με μάθουν. Το μέλλον της κυρίας μου δεν θα είναι και πολύ ρόδινο. Θαυμάσιο το τσάι σας. Το καλύτερο που έχω πιει στη ζωή μου. Σε όλο το νησί δεν υπάρχει τέτοιο τσάι. Τζόσουα, Μπράκετ,
Ξέρεις να κάνεις κομπλιμέντα. Κάτι ξέρουμε κι εμείς. Μήπως αλλάξατε γνώμη για το παράθυρο. Σας το έχω ξαναπεί. Εδώ χρειάζεστε ένα διπλό. Θα φωτίσει όλο το δωμάτιο. Θα είναι πολύ ωραίο. Θα σας κάνω και πολύ καλή τιμή. Η ξυλία είναι πολύ φθηνή αυτό το καιρό. Ξέρω, Τζόσουα. Η Λίμπη λέει ότι είμαστε πολύ γριές για καινούρια πράγματα. Οι αλλαγές, κυρία Γουέμπερ, είναι πάντα χρήσιμες. Ακόμα περισσότερο αν έχουν να κάνουν το καλύτερο. Όπου να είναι, θα έρθουν οι φάλαινες Τίσα. Χτυπάνε εκεί πλωτές καμπάνες μέσα στη θάλασσα. Το πρωί τις ψαράδες, να τις βάζεις στον κόλπο. Πόσες πολλές ήταν παλιά. Εγώ θυμάμαι πως δεν βάζανε τόσες πολλές. Τις φάλαινες εννοώ Τίσα, όχι τις καμπάνες. Α, Το πρώτο καλοκαίρι που γνωριστήκαμε τις είχαμε δει μαζί τις φάλαινες. Θυμάσαι το πρώτο καλοκαίρι. Θυμάσαι που όταν τις βλέπαμε μου άρπαζες όλη την ώρα τα κιάλια και έτρεχες να κρυφτείς να μην τα πάρω. να ήθελες όλη την ώρα να τα κρατάς εσύ. Και μην ξεχνάς ότι πάντα εγώ τις έβγαζα πρώτα. Άμα βλέπω τις φάλαινες και το χωριέμαι. Γιατί ξέρω ότι έχει φύγει πια το καλοκαίρι. Ναι. Φέτος δεν έχουν έρθει ακόμα. Τι καλά. Να είμαστε και πάλι μαζί εδώ. Να τις βλέπουμε κάθε μέρα. Ναι. Θα ήταν ωραία. Ελπίζω να είναι τόσες όσες πριν τον πόλεμο. Ποιο πόλεμο, Χρυσή μου. Το τελευταίο με τους Γερμανούς της. Όλα αυτά τα γερμανικά υποβρύχια πρέπει να τις έδιωξαν. Εσύ και τα γερμανικά σου υποβρύχια. Πού τα θυμήθηκες τώρα αυτά. Μα τα έχω δει τόσες πολλές φορές να κρύβονται εδώ, πρέπει να ήταν γύρω στο 42. Αυτό δεν μάθαμε ποτέ αν ήταν αλήθεια. Αν θες τη γνώμη μου, οι Ρώσοι φταίνουν. Έχουν και τη βόμβα και ένας Θεός ξέρει τι μπορεί να την κάνει. Λες να μπορέσουμε να βρούμε λίγη λεβόντο. Μα σε καλό σου, Σάρα. Έχω να δω λεβάντα εδώ και χρόνια. Θα κάνουμε την τύχη μας άμα βρούμε. Βέβαια, η βασίλισσα των αρωμάτων. 10 δολάρια η ουγιά. Κάνουμε πολύ καλή παρέα. Σάρα! Σάρα! Δεν γίνεται να με ξεχάσει. Ήρθε η Τίσα. Θα έρθεις μέσα να μας κάνεις λίγο παρέα. Ναι, αρκετά με είδε ο ήλιος. Όχι, σαν. Δείχνεις κάθε μέρα δείχνεις και νεότερη. Αλήθεια, σαν μια αιωνόβια βελανιδιά, Χρυσή μου. Όλο και φάτε, σας ακούω. Ελάγαμε. Με πόση μανία μαζεύαμε παλιά τη λεβάντα. Σάρα, Λίμπη μου, σου έφερα λίγα ματόμουρα. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο δρόμο έκανα για να μαζέψω αυτά τα λίγα. Έχουν λιγοστέψει κατά πολύ σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Είναι και αυτές οι καλόγριες. Καλόγριες, γιατί? Ορμάνε στις βαταγουριές σαν τους πιγκουίνους. Έχουν και αυτές δικαίωμα να μαζεύουν αν θέλουν. Όχι από τα δέντρα μας. Για όνομα του Θεού, Λίμπη. Κορίτσια, έχω δυσάρεστα νέα. Για λέγεται. Η Έλενα Πάξο μου είπε ότι τα πάρτι της πέθανε χθες στο ιατρικό κέντρο. Καθώς. Δυστυχώς. Την πήραν με ένα σκάφο του λιμενικού χθες από τον αλλά Δεν είχαμε ακούσει πως είναι άρρωστη. δεν είναι και τι εξωτερικό. Ευτυχώς όμως για αυτήν δεν ταλαιπωρήθηκε καθόλου. Ήλθε. Ήταν τόσο νέο. Όχι. Απλά. Από όσο μπορώ να υπολογίσω ήταν γύρω στα 82. Δεν έχω ιδέα. Και όπως ξέρετε, ο κύριος Μάρανος μου είπε σπίτι της σύντας αυτό το καλοκαίρι. Καταλαβαίνετε τώρα να ψάξει να βρει κάποιο άλλο μέρος για να ζει. Τι θα κάνει. Να δούμε ποιος θα είναι ο επόμενος τυχερός που θα τη φορτωθεί. Λίμπη. Δεν έχω ιδέα ούτε κι αυτός άλλωστε. Ποτέ θα γίνει η κηδεία. Αχ, είναι αυτό μου και τώρα. Ποιος κημητήρι. Το Πόρτλαντ. Αυτό είναι καθολικό κημητήριο. Η κόρη της σύντας έχει παντρευτεί καθολικό. Φαντάζομαι αυτό το Όταν θα έρθει η ώρα μην τολμήσεις. Ναι, το ξέρω, γιατί το ξέρω. Αχ, ήταν αξιόλογη.
Μαντέψτε! Ξέρετε ποια έχει βάλει ακουστικό? Αλήθεια. Η άλλη σπουδώσει. Οπότε τώρα μπορούμε να την έχουμε αναπληρωματική. Το νου σας ακούει πια τα πάντα και είναι και μέσα στην καλή χαρά. Λάβαμε μια πολύ κρυφερή κάρτα από την Υγεία Φρόντισα. Έχει πρόβλημα με την καρδιά της. Δεν είναι και πολύ καλά. Ξέρετε τι θα πει η καρδιά? Σύντομα θα το συναντήσει. Ποιον θα συναντήσει? Το σύντροφό της που θα την πάει. Μήπως πήρε το μάτι σου τελευταία το Τζάρλι Μάχιο? Δεν τα μάθατε, παντρεύτηκε. Μια νεαρή σερβιτόρα από το φαγάδικο στην παραλία. Στο λέω σκάνδαλο! Μου κάνει εντύπωση. Η συγχωρεμένη κυρία Μάχη θα μπορούσε να έχει πάρει πρώτο βραβείο σε όλα τα καλυστία Αγελάδων. Και να σκεφτείς ότι η κακομοίρα Πέγγι Μάθιου δεν έχει προλάβει ούτε να σαραντήσει καλά. Πώς πάνε τα αρθρητικά σου, καλή μου? Αχ, μια πονάνε, μια δεν πονάνε, την άλλη με πεθαίνουν. Ο Φένιγκαν, ο νεαρούλης ο γιατρός. Πονάς τόσο. Ξέρεις τι μου είπε? Πρέπει να υποστώ πολλά εφόσον επιμένω να ζω. Του χρειάζεται ένα μάθημα καλής συμπεριφοράς. Μα είναι τόσο νόστιμος λύμπη που του τα συγχωρώ όλα. Τι είπες τίποτα για το πανηγύρι? Πότε το ένα πότε το άλλο δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα φέτος. Κυρία Βουέβερ, Ήρθε κύριε Ορμάρανο. Σάρα τα γυαλιά μου. Τώρα τα θέλω τα γυαλιά μου. Ίσα, σε παρακαλώ, πήγε να τον υποδεχτείς. Κύριε Μόρανο, ορίστε περάστε. Κυρία Αντώνη, τι ευχάριστη έκπληξη. Σας βρίσκω πολύ γοητευτική σήμερα. Αχ, πώς τα λέτε, θα σας θυμηθώ στην διατύχη μου. Ορίστε περάστε. Φοβάμαι, θα μυρίσουν αυτά τα ψάρια. Ελάτε κύριε Μόρανο, θα το βάλω στον Είστε πάνω. πολύ ευγενικοί. Τα βρωμόψαρα. Νομίζω κάπως καλή η ψαριά μου. Νομίζω πως ναι. Παρακαλώ, βολευτείτε. Πάω να τα φτιάξω. Ευχαριστώ. Κυρία Στρομ, χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Σας ευχαριστώ κύριε. Ο μόνος άντρας που απόμεινε στη γη και υποκλίνεται ακόμα. Παλαιά συνήθεια, μαντάμ. Πολύ κολακευτικό όμως. Ορίστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Υποκλίνομαι στις παλιές εποχές και στη σημερινή ευχάριστη συντροφία. Είμαι τόσο χαρούμενη που ήρθατε. Κι εγώ, κυρία Βουέμπερ, κι εγώ. Πολύ ωραίο πρωινό. Με ένα αρκετά καλό ψάρεμα κάτω από αυτό το ζεστό ήλιο και τώρα μια τόσο ευχάριστη συντροφία. Εντάξει κύριε Βουέμπερ, δεν υπάρχει πρόβλημα πια. Τη σταμάτησα τη διαρροή. Χαίρετε κύριε Μάρανο. Χαίρετε. Έχετε συγκεντρωσούλα βλέπω, Θα έμενα, αλλά πρέπει να πάω να δω τι με θέλει η κυρία Κίνεϊ. Αυτή η γυναίκα έχει περισσότερα προβλήματα ακόμα και από την κυρία Ρούσβελτ. Πήρατε καμιά απόφαση για εκείνο το διπλό παράθυρο, κυρίες μου? Αφήστε να σας το φτιάξω. Η θέα θα είναι τόσο μεγάλη. Πήραμε, κύριε Μπράκετ, και η απόφασή μας είναι όχι. Να σε πάω στην πόρτα. Όχι, ξέρω το πρόβλημα. Έχετε σκοπό να αλλάξετε το παράθυρο? Θα στοιχήσει πάρα πολλά. Λίμπη Στρομ, αξίζει τον κόπο να ξοδέψει μερικά χρήματα. Θα είναι πολύ ωραία. Θα αλλάξει όψη όλο το δωμάτιο. Θα βλέπετε τη νύχτα το φεγγάρι, όλο το φεγγάρι μέσα στο σπίτι σας. Πρέπει να συμφωνήσω με τον κύριο Μπράκετ. Θα είναι μια πάρα πολύ πετυχημένη αλλαγή. Σκεφτείτε να γευματίζετε κάτω από το φως του φεγγαριού. Είμαστε πολύ γριές για να κάνουμε αλλαγές. Κρίμα. Απόψε το φεγγάρι είναι γεμάτο. Πανσέλινος. Ναι, δυστυχώς. Δεν θα
φορές θα το δω από το δικό μου παράθυρο. Κυρία Μάρα μου, Μάλιστα, κυρία. αν αναλάβετε να καθαρίσετε τα ψάρια, εγώ αναλαμβάνω να τα μαγειρέψω. Και θα μπορούσαμε, αν θέλατε απόψε, να δειπνήσουμε κάτω από το φως του φεγγαριού. Τι λέτε? Μαγευτικό. Πολύ ευγενικό, κυρία Γουέμπερ. Με μεγάλη μου χαρά. Δεν σκοπεύω να φάω από αυτά τα ψάρια. Λυπεί καλύτερα. Τα κόκκαλα. Φοβάμαι μην πνιγώ. Ναι, είναι αρκετά επικίνδυνο, μαντάμ. Τι σας, μπορείς να έρθεις κι εσύ το βράδυ. Ακούγκλω, μακάρι να μπορούσα. Απόψε όμως έχω να πάω στην Έλενα Πάλι. Αχ, τι κρίμα. Μια άλλη φορά, Σάρα. Μου ήρθε μια καταπληκτική ιδαία. Τι θα λέγατε αν ερχόσασταν αύριο πρωί, πολύ πρωί όμως, να δούμε τις φάλμες. Α, συναρπαστικό. Η εποχή τους. Η αλήθεια είναι ότι φέτος έχουν λίγο καθυστερήσει να φανούν. Αλλά έρχονται εδώ κάθε χρόνο. Αλήθεια. Βέβαια. Ξέρετε, δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου Τότε φάλαινες. κανονίστηκε. Θα έρθετε αύριο πρωί. Εντάξει, Ευχαριστώ. χρυσό. Ωραία. Θα φτιάξω τηγανίτες με τα πατώ μου. Θα κάνουμε ένα καταπληκτικό πικνίκ με θέα τις φάλαινες. Μην τις αφήσεις πάλι να κρυώσουν στο παράθυρο της κουζίνας. Θα τις βουτήξουν οι καλόγριες. Είσαι τρομερή. Με τρελαίνεις. Κύριε Μάρανο, μάθαμε για το χαμό της Χίλντα. Παρακαλώ, δεχτείτε τα συλληπιτήριά μου. Ευχαριστώ. Ήταν πολύ καλή μας φίλη. Ναι, ναι. Θα μας λείψει πάρα πολύ. Φαντάζομαι θα σας αναστάτωσε πολύ. Πράγματι. Α, σήμερα βέβαια πέρασα πολύ ωραία στη θάλασσα και νιώθω πιο ανάλαφρο έτσι στο μυαλό μου. Ας μην μιλάμε για δυσάρεστα πράγματα, αγαπητοί μου. Τι κάνει το μικρό σας Πεκινουά? Αλήθεια, πώς το φωνάζετε? Τάω το χρυσό μου. Πονάνε τα νεφρά Α, του. το πουλάκι μου. Είναι 17 ετών ο κακομοίρης. Πρέπει εγώ να τον πηγαίνω. Δεν μπορεί να περπατήσει. Θα σας ταλαιπωρεί πολύ, αγαπητοί μου. Καθόλου, κύριε Μάρανοφ. Γεμίζει το σπίτι με την παρουσία του. Είναι η συντροφιά μου. Είμαστε πολύ Το δεμένοι. φαντάζομαι. Εξακολουθείτε να οδηγείτε, κυρία τότε. Ξέρετε, έχω αρκετό καιρό να σας δω. Ναι, καλή μου. Έπαθε τίποτα το αυτοκίνητό σου? Είναι στον γκαράζ. Συνέβη κάτι, τι είσαι? Δεν θα μου απαντήσει. Κουράστηκα να τους ρωτώ, αλλά δεν πρόκειται να μου απαντήσει. Ναι, αλλά ποιοι? Οι εξεταστές. Μου είπα να πάω αριστερά και μια δεξιά. Εκείνη η πιτσιρίκα μου τότε. Τη ρώτησα γιατί και εκείνη ήξερε. Εγώ όμως εξακολουθώ και οδηγώ. Κάθομαι και σκέφτομαι ότι οδηγώ. Οδηγώ από το 1910. Και ποτέ δεν είχα το παραμικρό ατύχημα. Ίσως να δεν έφυγα από προφυλακτή, δεν μου ήταν ο εξεταστής μου να κάνω όπιτε να αυτό. Δεν ήταν και τόσο σπουδαίο. Ήταν και το άγχος της στιγμής. Καλή μου, σου πήραν το δίπλωμα. Προσωρινά. Τότε έχετε ακόμα ελπίδες, αγαπητοί. Μου είπα να ξαναδοκιμάσω μετά από 6 μήνες. Ωραία. Καλά. 6 μήνες. 6 μήνες είναι αρκετό καιρό. Είναι πολύς χρόνος για μένα. Μετά 6 μήνες ποιος ξέρει. Κυρία Τόκη, δεν θα είστε τώρα πια το άγχος ενός αυτοκινήτου. Δεν ακατανόητο αυτό που μου έκανε. Το καταλαβαίνω και είναι ακατανόητο. Μια προσωρινή αλλαγή στη ζωή σας θα είναι. Και ξέρετε κάτι, κυρία Τόκη. Τώρα πια χωρίς αυτοκίνητο θα δημιουργείτε προβλήματα κυκλοφορίας. Θα σταματάνε οι οδηγοί και θα σας δουλεύουν να περπατάτε μυστηριώδης, βοηθευτική, προκλητική. Κύριε Μάρανο, να κάνετε και γέλασα. Είστε σίγουροι ότι γρήγορα θα το παρουσίσω καλύτερα. Να τόσο σύντομα ο καιρός. Δεν θα το καταλάβει πώς θα περάσει. Ο Τάο μου θα έχει πεθάνει της πείνας. Ώρα να φέρω. Θα θέλατε να σας κάνω παρέα ως τον αυτοκίνητο του? Ο τελευταίος καβαλιέρος μου.
Θα θέλαμε, κύριε Μάρα μου. Το χρυσό μου. Αποκοιμήθηκε. Αρτιζάνησε ο ήλιος. Θα σας βγάλω. Τι ώρα να έρθω για να ετοιμάσουμε το δείπνο μας? Ελάτε στις 5:30, κύριε Μάρα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου, βέβαια. Στο επανειδήμιο. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου Σάρα, θα σε δω το πρωί χρυσό μου. Καλό δρόμο. Ένιωσα μια ψυχουλούλα. Τη σινιόρα ευτυχισμένη. Άλλους τόπους, άλλες εποχές, θα σας είχα ήδη προσφέρει το μανδύο. Πάντα λοιπόν. Μου επιτρέπετε? Παρακαλώ, σας παρακαλώ. Πρέπει να δεχτείτε τη χειρονομία από έναν παλιό και μοιραίο καβαλιέρο. Λίμπη, ακόμα δεν άλλαξες. Όπου να είναι θα έρθει. Το μόβ φόρμα δεν είναι αυτό. Έχω πολλά πράγματα να κάνω ακόμα. Αν πας τώρα αμέσως και ετοιμαστείς, τότε μπορεί να μου μείνει λίγος χρόνος να σε περιποιηθώ. Δεν είναι καλεσμένος μου. Είναι καλεσμένος μας. Καλή. Δεν τον προσκάλεσα εγώ και δεν πρόκειται να φάω τα ψάρια του. Ωραία! Τότε θα σου φτιάξω μπιφτέκι. Αγάπη μου, θα είναι εδώ σε λιγότερο από μια ώρα. Δεν λες καλύτερα πως θα μας φορτωθεί για το υπόλοιπο της ζωής του. Τι ήθελες και τον κάλεσες. Αχ, Λύπη. Το μόβ φόρμα δεν είναι αυτό. Αυτό είναι. Τι μου είπες? Τότε είναι ό,τι πρέπει για το δείπνο. Περνάει η ώρα, Λύπη. Τέλειωνε, Λύπη. Τώρα δεν έχω χρόνο. Λύπη! Γιατί δεν βάζεις το φόρεμά σου με τα λουλούδια? Δεν πρόκειται να αλλάξω γι' αυτόν. Δεν πειράζει. Αν δεν θέλεις, μη μας κάνεις παρέα στο πάρτι μας. Τι γιορτάζουμε. Σε παρακαλώ, Λύπη. Έχω να τελειώσω το τραπέζι και ακόμα δεν έχω ντυθεί. Η κυβερνήτης για αύριο θα είναι έτοιμη σήμερα. Δουλειές όλη την ώρα. Και ακόμα δεν έχω κάνει τίποτα. Κάνε κάποιες επιλογές, Άρα. Γιατί δεν κάνεις αυτό που έκανε η Τίσα. Τι έκανε? Μόνη της αποφάσισε να μην ανανεώσει το όνομα της. Αποκλεί. Έτσι δεν θα ξαναοδηγήσει. Απάραξε τον εαυτό της. Ανοσίες! Κάτω-κάτω όλα είναι νόητα, αν το παραδείς. Σκέψου μόνο τη λέξη καταράκτης και τότε θα καταλάβεις τι συμβαίνει. Για το όνομα του Θεού, Λύπη. Αυτό που λες δεν στέκει. Τώρα προσπαθώ και ξεσκώ πολύ καλά την ακοή μου. Και μπορώ να καταλαβαίνω όσα δεν βλέπω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Προσπάθησε και εσύ να ξεσκίσεις λίγο την ακοή σου. Αρκετά, Ελίζαμπετ Μέι. Τώρα πρέπει να πας να ντυθείς. Δεν πρόκειται να αλλάξω γι' αυτό. Γιατί όχι? Είναι ξένος. Είναι καλεσμένος. Οι ξένοι δεν είναι πρόσδεκτοι. Είναι! Όταν τους έχουμε ανάγκη. Έχεις το νου σου, Σάρα Λουίς. Τίποτα. Τι? Κάτι έχεις. Απλώς έχω προσκαλέσει τον κύριο Μάρανοφ σε δείπνο. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος
Να τον αφήσουμε να μπει μες στο σπίτι μας. Ελίζαμπεθ Μέι, ο κύριος Μάρανοφ είναι ένα κομμάτι του κόσμου, στο οποίο θέλω να ανήκω. Για μας τις δυο, ο κόσμος είμαστε εμείς οι δυο. Δεν έχω χρόνο. Κανείς δεν έχει χρόνο. Βρίσκει χρόνο. Σε παρακαλώ, Μίμη. Όταν πέθανε η μητέρα βρήκα χρόνο. Βρήκα χρόνο και σε φρόντισα. Έκανες ό,τι ήσουν υποχρεωμένη. Έκανα. Μου έχεις υποχρέωση. Το έκανα. Για 15 ολόκληρα χρόνια. Πατσίσαμε λοιπόν. 15 χρόνια τότε εσύ, 15 ολόκληρα χρόνια τώρα εγώ. Μη φεύγεις, Σάρα Λουίζ, έλα εδώ. Μην το σκάσα, μικρό παιδί. Διάβολε. Έκαψε όλη τη στιγανή. Σάρα. Ας μη μαλώνουμε. Ας μη μαλώνουμε. Έλα να αγαπήσουμε. Ξέχνα τη στιγανή το σκαλί μου. Δεν θα σου επιτρέψω να μου καταστρέψεις το δείπνο παιδί. Πήγαινε πίσω, σε παρακαλώ. Άσε με να τελειώσω τις δουλειές μου. Μάλιστα. Σάρα, θυμάσαι που κάθε καλοκαίρι πηγαίναμε στο δάσος και δέναμε λουρίδες από ύφασμα στα κλαδιά των δέντρων για να βρίσκουμε τα μονοπάτια. Ακόμα και τα σημάδια είχαν χαθεί. Σάρα, βοήθησέ με να βρω τις λουρίδες από το ύφασμα. Μην είσαι πάντα τόσο αποσχολημένη. Κάνουμε την αλλαγή. Έρχεται. Αυτό δεν είναι ζωή. Είναι ό,τι μας έχει απομείνει. Όχι. Το μόνο που ονειρεύομαι πια είναι ο θάνατος. Και αυτός ονειρεύεται εμένα. Πόσο διαφορετικοί άνθρωποι είμαστε εσύ